Το ίδιο ισχυρό ήταν το αγωνιστικό πνεύμα και στη θάλασσα. Η δράση των σκαφών επιφανείας, αλλά κυρίως των υποβρυχίων μας, Παπα-Νικολής, Τρίτων, Μοιρεύς, Πρωτεύς, Γλάφκος και Κατσόνης, ανάγκασε το πανίσχυρο Ιταλικό στόλο να μην αισθάνεται ασφαλής στην Αδριατική και στο Ιόνιο. Η πολεμική αεροπορία με τα ελάχιστα απαρχαιωμένα αεροσκάφη δεν υπολόγισε σε καμιά φάση του πολέμου τη συντριπτική υπεροχή των Ιταλών. Η αποστολή της αεροπορίας ήταν πέρα από τις δυνατότητες των πενιχρών μέσων που διέθετε. Εν τούτης, οι αεροπόροι διακρίθηκαν για την εξαιρετική ευψυχία. Ιστορικές υπήρξαν οι πτήσεις σε χαμηλό ύψος στις χαράδρες των βουνών, τα μονοπάτια του ουρανού, όπως το αποκαλούσαν οι Έλληνες αεροπόροι. Έτσι πολεμήσαμε το 40. Κάνοντας παροιμιώδη τη φράση, δεν θα λέγεται πως οι Έλληνες πολεμούν σαν ήρωες, αλλά ότι οι ήρωες πολεμούν σαν Έλληνες. Η συνέχεια όμως ήταν διαφορετική από αυτή που περίμενε το ελληνικό έθνος. Ο Χίτλερ είχε αποφασίσει την παρέμβασή του. Στις 6 Απριλίου, ο Γερμανός πρεσβευτής Σέρμπαχ επέδωσε στην ελληνική κυβέρνηση την άνανδρη διακοίνωση και δήλωσε ότι ο γερμανικός στρατός θα εισβάλει στην Ελλάδα για να εκδιώξει τις βρετανικές δυνάμεις από το ελληνικό έδαφος. Το πρωί της 6 Απριλίου 1941, το μικρό ελληνικό έθνος βρέθηκε να πολεμάει με δύο από τις μεγαλύτερες κατά ξηρά δυνάμεις του κόσμου. Με τα πενιχρά μέσα, αλλά με υψηλό ηθικό και αποφασισμένες να υπερασπιστούν την πατρίδα, οι ελληνικές δυνάμεις επιδόθηκαν στον αγώνα, αψηφώντας την υπεροχή σε αριθμό και μέσα του σιδηρόφρακτου εχθρού. Οι Γερμανοί βρέθηκαν προεκπλήξεως όταν προσέκρουσαν σε στεναρή αντίσταση των Ελλήνων μαχητών. Η μάχη των οχυρών υπήρξε μια πραγματική εποπιεία. Η μάχη συνεχίστηκε στην Κρήτη. Η επίθεση κατά του νησιού άρχισε το πρωί της 24ης Μαΐου. Η αντίσταση των υπερασπιστών της νήσου κάμφθηκε στις 27 Μαΐου. Στις μάχες διακρίθηκαν ιδιαίτερα οι κάτοικοι του νησιού που με ό,τι μέσα διέθεταν πολέμησαν με αυταπάρνηση κατά των Γερμανών. Το αγωνιστικό πνεύμα και ο υπέρμετρος ζήλος των Ελλήνων καταδεικνύεται από το γεγονός ότι στη μάχη της Κρήτης έσπευσαν να λάβουν μέρος και 300 πρωτοετής ευέλπιδες. Η αντρία και το πείσμα των Ελλήνων ήταν τέτοια που ακόμα και ο Χίτλερ δήλωσε: «Η ιστορική δικαιοσύνη με υποχρεώνει να διαπιστώσω ότι από όλους τους αντιπάλους που αντιμετωπίσαμε, ο Έλληνας στρατιώτης ιδίως πολέμησε με ύψιστο ηρωισμό και αυτοθυσία». Η συμμετοχή της Ελλάδας στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και η προσφορά σε θυσίες και αίμα στον αγώνα εναντίον της βίας και της βαρβαρότητας δεν σταμάτησε με την κατάληψή της από τους Γερμανούς το Μάιο του 1941, αλλά συνεχίστηκε μέχρι το τέλος του πολέμου. Αξιόμαχες ελληνικές ένοπλες δυνάμεις συγκροτήθηκαν στη Μέση Ανατολή από αξιωματικούς, υπαξιωματικούς και οπλίτες που είχαν διαφύγει από την κατεχόμενη Ελλάδα και Αιγυπτιώτες Έλληνες. Ο πυρήνας του ελληνικού στρατού, ο οποίος οργανώθηκε στην Αίγυπτο, ανέλαβε τη συνέχιση του ένοπλου αγώνα κατά των δυνάμεων του άξονα στο πλευρό των συμμάχων. Ο ελληνικός στρατός Μέσης Ανατολής συγκροτήθηκε στις 15 Ιουλίου 1941, αποτελούμενος από 2 ελληνικές ταξιαρχίες και από τον ανεξάρτητο Ιερό Λόχο, και έλαβε μέρος με επιτυχία στις κορυφαίες συμμαχικές επιχειρήσεις εναντίον των δυνάμεων του άξονα. Το ελληνικό πολεμικό ναυτικό, ενισχυμένο με καινούργια αξιόμαχα σκάφη, συμμετείχε στη συνοδεία Νιαπομπών, την καταδίωξη υποβρυχίων, στη μάχη της Μεσογείου, τον Ινδικό ωκεανό, τη Βόρεια Θάλασσα, την παράδοση του Ιταλικού στόλου και την απόβαση στην Ορμανδία. Εκπληκτικά τα κατορθώματα των Ελλήνων ναυτικών, όπως ο κατάπλους του θρυλικού αντιτορπιλικού Αδρίας στο λιμάνι της Αλεξάνδρειας με ανατιναγμένη πλώρη μετά από επιτυχημένη αποστολή στα ελληνικά νησιά. Παράλληλα, η ελληνική πολεμική αεροπορία, ενισχυμένη με σύγχρονα αεροσκάφη και άριστους χειριστές, έπαιξε καταλυτικό ρόλο στην προέλαση των συμμαχικών στρατευμάτων και έδρασε με επιτυχία
στους ουρανούς της Αφρικής, Ιταλίας, Ιουγκοσλαβίας και της κατεχόμενης Ελλάδας. Το 1942 η πρώτη ελληνική ταξιαρχία συνέβαλε αποφασιστικά στην αίσια έκβαση της μάχης του Ελ Αλαμέιν στη Βόρεια Αφρική. Ο Βρετανός στρατηγός Μοντγκόμερι είπε «Τα εξαίρετα στρατεύματά σας ανταποκρίθηκαν πάντοτε σε ό,τι τους ζητήθηκε και η αντρία τους στα πεδία των μαχών προκάλεσε τον θαυμασμό των δυνάμεων της Βρετανικής Αυτοκρατορίας». Ο Ιερός Λόχος διακρίθηκε στις επιχειρήσεις στην Τινησία και στα νησιά του Αιγαίου. Το 1944 η τρίτη ορεινή ταξιαρχία συμμετείχε στις επιχειρήσεις των συμμάχων στην Ιταλία και συγκεκριμένα την απελευθέρωση της πόλεως του Ρίμηνη. Τα κημητήρια τόσο στο Ελ Αλαμέιν όσο και στην περιοχή του Ρίμηνη είναι οι αδιάψευτοι διαχρονικοί μάρτυρες της αυτοθυσίας των Ελλήνων που έπεσαν για τα ιδανικά της ελευθερίας σε παγκόσμια κλίμακα. Από την άνοιξη του 1944 άρχισε να διαφαίνεται ότι η πλάστιγγα του πολέμου έκλεινε οριστικώς υπέρ των συμμάχων. Στις 18 Οκτωβρίου του ίδιου έτους η ελληνική κυβέρνηση επέστρεψε στην απελευθερωμένη Αθήνα. Ο Πρωθυπουργός Γεώργιος Παπανδρέου ύψωσε στην Ακρόπολη την ελληνική σημαία του θωρηκτού Αβέροφ, η οποία δεν είχε ποτέ υποσταλεί. Ας μη βρέξει ποτέ το σύννεφον και ο άνεμος σκληρός ας μη σκορπίσει το χώμα των μακάριων που σας... Ας το δροσίσει πάντοτε με τα αργυρά της δάκρυα η ροδόπεπλος κόρη και αυτού ας ξεφυτρώνουν αιώνια τα άνθη. Ω γνήσια της Ελλάδος τέκνα, ψυχέ που επέσετε στον αγώνα ανδρίος, τάγμα εκλεκτών ηρώων, καύχημα νέων.